Αυτό είναι το μπλε. Εδώ είναι ρε μάμα. Yeah, I know. What about the other two? Είναι γαμάς. Κάλος. Λέω, αλλά και δεν παίζει τόσο ζαλισμένος σήμερα, ξέρω εγώ. Άρα, πόσο έχει να φτάσει για άλλους. Εγώ θέλω πολύ. Εσείς το θέλετε. Πόσο είναι, για να δω. Εγώ ξέρεις τι. Ωραία, ανακατεύαμε το χρώμα, το ανακατεύαμε και τελικά δεν ήταν χρώμα, ήταν στόκος. Και γυρνάμε πίσω τώρα στο Πολυτεχνείο για να πάρουμε το χρώμα, το καλό, το πλαστικό, το λευκό, το άσπρο και να γυρίσουμε πίσω για να κάνουμε τα κομμάτια μας. Χάνουμε 15 λεπτά, αλλά δεν πειράζει, θα κάνουμε πιο γρήγορα αφορμή να επιταχύνουμε τις δραστηριότητες μας. Ωραία, είμαστε Εξάρχεια, ήρθαμε εδώ να πάρουμε τα χρώματα στα BAM και να πάμε πίσω εκεί που ήμασταν για να αρχίσουμε επιτέλους να κάνουμε τον τοίχο. Φέρνει το σωστό άσπρο μότα. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε, να βάλουμε Δευτέρα, Τρίτη, Τέταρτη, Πέμπτη, να φτάσουμε 180 χιλιόμετρα την ώρα και να πάψουμε στο Πολυτεχνείο, στην Πολυτεχνική πόλη επιτέλους και να αφήσουμε τα ονόματά μας να μείνουν στην ιστορία. Είμαι έτοιμος να βάλω στο κομμάτι μου, ελπίζω να μην είναι τίποτα νεκρή ράιτες, θα σταματήσω και με ψάχνω μετά. Βάζω την μπλουζίτσα μου για να μην τη λερώσω, γιατί την αγαπάω πάρα πολύ, είναι πολύ ειδική μπλούζα. Θα βουτήξω λίγο με το πινέλο το χρώμα μέσα και θα το περάσω στο τύπο.
Εγώ δεν μπορώ να το φτιάξω αυτό. Το έκανα από τη σχολεία αυτό. Χαράζουμε εδώ σπίτι του Μότα και εδώ είναι ένα έργο του. Και αυτό είναι το Μότα. Ωραία, είμαστε εδώ πέρα πάλι πίσω στην Πολυτεχνείου πόλη. Έχουμε έρθει να τελειώσουμε ένα κομματάκι που έχουμε ξεκινήσει χθες. Μας έπιασε νύχτα και δεν μπορούσαμε να το τελειώσουμε. Έχουμε εδώ και την Έλλη παρέα, που είναι η κοπέλα του Μότα. Το κομμάτι και σκοπός είναι να το σώσω και να το κάνω λιγότερο τόι από ό,τι φαίνεται τώρα. Το έχω μόνο για ειδικές περιπτώσεις, όταν βάφω με πλαστικές. Τα άλλα τα χρησιμοποιώ όταν βάφω με σπρέι. Εδώ η Έλλη κάνει το street art της. Ένα πουλί με κάτι καλλιγραφικά μέσα, αραβικά τρελά. Είμαστε σε ένα πολύ επικίνδυνο σημείο. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να έρθει η αστυνομία και να μας πιάσει. Αλλά εμείς έχουμε την Έλλη να φυλάει τα νότα μας και σε περίπτωση που θα μας την πέσουνε θα αναλάβει αυτή και μας έχει πει ότι ξέρει τι να κάνει. Δεν ξέρουμε τώρα τι θα κάνει, αλλά κάτι θα σκεφτεί. Μπορεί να σηκώσει λίγο τη φούστα της και να ψαρώσουν οι μπάτσοι και να μην μας πιάσουνε. Συνήθως δουλεύει με πλαστικές αυτός ο καλλιτέχνης, αλλά σήμερα αποφάσισε να ρισκάρει και να δουλέψει ένα μέσο που δεν το κατέχει και τόσο πολύ, αλλά το αποτέλεσμα μέχρι στιγμής βγαίνει αρκετά ικανοποιητικό. Όσοι έχουν περάσει από εδώ, όλος ο κόσμος του έχει πει επενετικά λόγια και έχει εμψυχωθεί, έχει πάρει ενέργεια και είναι σε τελική ευθεία με τα outlines που κάνει για να ολοκληρώσει το έργο του. Εγώ από την άλλη δεν φαίνεται αρκετά καλά τι έχω κάνει, αλλά δεν έχω τελειώσει πάλι και αυτό με στεναχωρεί λίγο, επειδή πιστεύω και λέω στον εαυτό μου ότι είμαι τελειομανής, αλλά δεν φαίνεται αυτό στα έργα μου και κάθε φορά παλεύω με τις αντίξωες συνθήκες, κύματα, αέρα, φωτιά για να κάνω ένα ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Για να ικανοποιώ τους ανθρώπους που αγαπάω και που σέβομαι και να τους δίνω ευχάριστα συναισθήματα.